Δωδεκανήσου, του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων και η Εφορία Αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου, σας καλωσορίζουμε στον πρώτο κύκλο ομιλιών αρχαιολογικών διαλέξεων. Σήμερα έχω τη χαρά να προλογίσω την εκλεκτή συνάδελφο κυρία Κωνσταντία Κεφαλά, η οποία στην πέμπτη κατά σειρά ομιλία, με θέμα το αρχοντικό Νικολαΐδη στη χώρα Πάτμου από την ιδιωτική στη δημόσια χρήση, μας ταξιδεύει νοερά στο βορειότερο νησί του Δωδεκανησιακού Συμπλέγματος. Η κυρία Κεφαλά, η Ντίνα μας, εντάχθηκε στο δυναμικό της Εφορίας Αρχαιοτήτων του Δωδεκανήσου το 1996, αρχικά ως συμβασιούχος αρχαιολόγος και από το 2005 και εξής ως μόνιμη αρχαιολόγος. Η Ντίνα μας έχει συνηθίσει στις πρωτιές. Μπήκε πρώτη στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Τελείωσε πρώτη τις σπουδές της και πήρε υποτροφία και από το Ίδρυμα Οίκη για τις μεταπτυχιακές της σπουδές. Αριστούχος απόφοιτος λοιπόν του Ιστορικού και Αρχαιολογικού Τμήματος της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ολοκλήρωσε τις προπτυχιακές και μεταπτυχιακές της σπουδές με υποτροφία του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών, ενώ υπήρξε υπότροφος και του Ιδρύματος Marc de Montalembert. Στο πλαίσιο των καθηκόντων της, έχει αναλάβει ποικίλες αρμοδιότητες και δράσεις με προεξέχουσες την προστασία του βόρειου συμπλέγματος της Δωδεκανήσου και το νησί της Αποκάλυψης, την Πάτμου, κηρυγμένο μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Έχει συγγράψει τα κείμενα για τα πρωτότυπα εκπαιδευτικά προγράμματα της τότε τέταρτης εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων. Μπερδεύω τις σημειώσεις μου εδώ. Έχει ασχοληθεί με τη μονή της Χοζοβιώτισσας στην Αμοργό, με τη μονή της Ζωοδόχου Πηγής, με το αρχοντικό Νικολαΐδη, με τη μονή του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, έχει διοργανώσει εκθέσεις, έχει συγγράψει διάφορα κείμενα βυζαντινών μνημείων στις ιστοσελίδες του Υπουργείου Πολιτισμού και έχει ένα ευρύτατο επιστημονικό έργο. Η διατριβή της για την τέχνη του 13ου αιώνα στη Ρόδο, με άριστα από το ΕΚΠΑ, εκδόθηκε κατόπιν διαγωνιστικής διαδικασίας από τη Χριστιανική Αρχαιολογική Εταιρεία. Ιδιαιτέρως, η Ντίνα έχει ασχοληθεί με θέματα από την ύστερη αρχαιότητα έως τους μεταβυζαντινούς χρόνους, με θέματα τοπογραφίας, αρχαιακού υλικού, γλυπτικής, ζωγραφικής, εικόνων. Πολυαναμενόμενη είναι η μεταδιδακτορική της εργασία για την κριτική ζωγραφική στην Πάτμο, με αφορμή τις τοιχογραφίες του Καθολικού της Μονής Θεολόγου στην Πάτμο. Πριν δώσω το βήμα στην εκλεκτή μας συνάδελφο, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να απενεργοποιήσετε ή να βάλετε στο αθόρυβο τα κινητά σας τηλέφωνα και να σας θυμίσω ότι αύριο, 18 Μαΐου, είναι η Παγκόσμια ημέρα, η Διεθνής ημέρα Μουσείων, με ελεύθερη είσοδο για όλους, τόσο στους αρχαιολογικούς μας χώρους, όσο και στα μουσεία της Ρόδου και της Δωδεκανήσου φυσικά. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έτος 1705. Στη γειτονιά των Απορθιανών, στη χώρα της Πάτμου, απέναντι από την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, αρχίζει να κτίζεται το ισόγειο ενός καινούριου σπιτιού. Στο περίγραμμά του, κοντά στους χώρους διαβίωσης, ανάμεσα στις ημιυπαίθριες αυλές, τη στέρνα και το φουρναριό, ενσωματώνεται και ένα μικρό καμαροσκέπαστο ναΐδριο αφιερωμένο στο θαλασσινό Άγιο Νικόλαο. Δεν είναι η πρώτη φορά που ένα οικογενειακό παρεκκλήσι, ένας χώρος ιδιωτικής λατρείας, αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της ίδιας της κατοικίας. Η συνήθεια αυτή είναι ήδη διαδεδομένη στον οικισμό της χώρας, που την εποχή αυτή, στις αρχές του 18ου αιώνα, βρίσκεται σε πλήρη άνθηση. Από το σπίτι δεν θα μπορούσε ασφαλώς να λείπει το ζωτικότερο κομμάτι, η στέρνα, που συλλέγει το πολύτιμο αγαθό. Το νερό ήταν πάντοτε λιγοστό στο νησί.
Το παρατήρησε τον Αύγουστο του 1088 και ο εντεταλμένος του αυτοκράτορα Αλεξίου Κομνηνού, όταν επισκέφθηκε την Πάτμο για να συντάξει το πρακτικό της παράδοσής της στον Όσιο Χριστόδουλο. «Ουδέ που γάρ αναπάσαν την ίσον, περιπατητικών είδωρ ή καταραίων ευρεθήσετε, ή μη ολίγιστα τεινά φρέατα, κακίνα του αυθόνου ύδατος κατά πολύ ελπόμενα». Στο χτίσιμο λοιπόν ενός σπιτιού, η μέριμνα για τη συλλογή των ομβρίων ήταν πρωταρχικής σημασίας και η κατασκευή της δεξαμενής προηγείτο. Το χέρι του ανώνυμου τεχνίτη, ίσως κατ' εντολή του εργοδότη, ίσως και με δική του πρωτοβουλία, ως ενθύμιο της εργασίας του, χαράσει με λεπτότητα τη χρονολογία 1705 στο λίθινο στόμιο του πηγαδιού. Προηγουμένως έχει λαξεύσει στη μία του πλευρά έναν εξάφυλλο ρόδακα για να το στολίσει. Εν αγνία του, ή και απολύτως συνειδητά, μας χάρισε έτσι γενναιόδωρα το πρώτο τεκμήριο, το ορόσημο της οικοδομικής ιστορίας του κτηρίου. 90 χρόνια αργότερα η κατοικία έχει μεγαλώσει, έχει αποκτήσει όροφο με επίσημη σάλα και σκάλες που οδηγούν στις επάνω αυλές αγκαλιάζοντας τη στέγη της εκκλησίας. Η πετρόκτιστη πρόσωψη, παράλληλη με το δρόμο, προβάλλει τώρα επιβλητική με τα λεξευτά της μαντώματα και τα ξεχωριστά στον οικισμό γοτθικού τύπου δίλοβα παράθυρά της. Κάποιος άλλος τεχνίτης σπέβδηκε εδώ να λαξεύσει στο ανώφλι της πόρτας του ορόφου την ημερομηνία της ολοκλήρωσης των εργασιών, 3 Μαΐου 1796. Στην κατοικία αυτή περνούν την οικογενειακή τους ζωή άνθρωποι που πορεύονται με τις συγκυρίες της εποχής, γνωρίζουν δόξες, κόπους, χαρές, λύπες, γεννήσεις, θανάτους. Στρέφοντας το βλέμμα τους στη Δύση, αντικρίζουν τα περίκλειστα τείχη του μοναστηριού του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου. Κοιτάζοντας προς το βορειά, ατενίζουν το λιμάνι της Σκάλας. Τριγυρισμένα από αυτές τις εικόνες μεγαλώνουν τα παιδιά που θα γεννηθούν εδώ. 26 Δεκεμβρίου 1806. Στο αρχοντικό γεννιέται ο Εμμανουήλ Καλός, γιος του Κωνσταντίνου Καλού και της Εκατερίνης Παγκώστα. Εκλεκτός απόφοιτος της Πατμιάδας Σχολής, θα γίνει στη συνέχεια μέλος της Φιλικής Εταιρείας και γραμματέας του Δημητρίου Υψηλάντη, υπό την αρχηγία του οποίου θα συμμετάσχει στις στρατιωτικές επιχειρήσεις της στερεάς Ελλάδας. Θα προαχθεί στο βαθμό του εκατόνταρχου και θα διακριθεί για τη δράση και την εντιμότητά του. Για τις υπηρεσίες του στον αγώνα της ανεξαρτησίας του έθνους θα του απονεμηθούν από το ελληνικό κράτος αργυρό νομισματόσημο και ο βαθμός του φαλαγγίτη. Έτος 1868. Ο 62χρονος πια Εμμανουήλ, καθισμένος σε πολυθρόνα με σκαλιστό ερησίνοτο και πορφυρή βελούδινη επένδυση, περιμένει υπομονετικά να ολοκληρωθεί το πορτρέτο του. Γκριζομάλης, με επιμελημένο μίστακα, επιβλητικός στην κορμοστασιά, αλλά με βλέμμα στοργικό, σφίγγει στο δεξί του χέρι ραβδί, με ασημένια απόλυξη, ισιώνοντας με το αριστερό το πέτο του. Μικρές ενδυματολογικές λεπτομέρειες προδίδουν την κομψότητα και τις αστικές του καταβολές. Το ολόλευκο πουκάμισο στολίζει σκούρος λαιμοδέτης με φιόγκο, μια χρυσή αλυσίδα κρύβει την απόλυξή της πίσω από το σκούρο γυλαίκο, η πλατιά γούνινη επένδυση γυαλίζει στο πανοφόρι του. Ο ζωγράφος που φιλοτεχνεί το έργο λέγεται Δημήτριος Χατζιωάννου και είναι κριτικός από το χωριό Γαλατάς των Χανίων. Μαζί με άλλα μέλη της καλλιτεχνικής του οικογένειας, κυρίως τον αδελφό του Γεώργιο Χατζιωάννου, δραστηριοποιούνται ως αγιογράφοι στα Δωδεκάνησα, έχοντας οι δυο τους ήδη συνεργαστεί στην Κάσο. Δεν θα ήταν βεβαίως τυχαία η επιλογή από τον Εμμανουήλ Καλό του ζωγράφου, στον οποίο θα εμπιστευόταν το πορτρέτο του, στην επιθυμία του να διατηρηθεί η μορφή του στην οικογενειακή πινακοθήκη. Δείχνει καλλαισθησία και εξοικείωση με τη σύγχρονη τέχνη του νεοσύστατου ελληνικού κράτους, που συμβαδίζει πλέον με τις ευρωπαϊκές τάσεις. Από την άλλη πλευρά, η εμπειρία, οι δυτικές επιρροές και οι ικανότητες του ζωγράφου είναι πρόδειλες στον τρόπο με τον οποίο μεταχειρίζεται τα εκφραστικά του μέσα, προσαρμόζοντας με άνεση την τεχνοτροπία του από την αυστηρή θρησκευτική απεικόνηση στη ρεαλιστική αλλά εξευγενισμένη κοσμική προσωπογραφία. Ο Εμμανουήλ όμως δεν ήταν το μοναδικό παιδί που μεγαλώνει στο αρχοντικό. Αδέρφια του είναι η Διονυσία, η Ελβίρα και ο Γεώργιος.
την εποχή που φιλοτεχνείται το πορτρέτο, το αρχοντικό των Καλών, ως πρικόν της αδερφής του Ελβίρας, έχει περιέλθει στην ιδιοκτησία του συζύγου της, του λόγιου Ποθητού Νικολαίδη, ο οποίος είχε μαθητεύσει πλάι στον πεφωτισμένο διδάσκαλο του γένους Παΐσιο Καραπατά, σχολάρχη της Πατμιάδας Σχολής. Ο Ποθητός Νικολαίδης, απολαμβάνοντας την εκτίμηση των συμπατριωτών του για την ευρυμάθεια και τις ικανότητές του, είχε μάλιστα λάβει μέρος ως αντιπρόσωπος της Πάτμου στην 4η Εθνοσυνέλευση στο Άργος το 1829. Αν και πλέον δεν κατοικούν εκεί, τα αδέρφια της Ελβίρας διατηρούν πάντοτε τον τρυφερό δεσμό τους με την προγονική εστία. Στη διαθήκη του, στις 8 Μαρτίου 1878, ο Γεώργιος Καλός αφήνει εντολή και παρακαλεί την Ελβίρα, άπαξ του μηνός, να τελείται η ιερουργία εν το εν τη μητρική οικία ναό του Αγίου Νικολάου, υπέρ αναπαύσεως και αφέσεως των αμαρτιών εμού και των προαποβιωσάντων γονέων και αδελφών. Ο Γεώργιος Καλός είχε και εκείνος, όπως ο Εμμανουήλ, υπηρετήσει τον Δημήτριο Υψηλάνδη ως υπασπιστής, προβιβαζόμενος αργότερα στο βαθμό του συνταγματάρχη στον τακτικό στρατό του Κάρολου Φαβιέρου. Ήταν μάλιστα ένας από τους τολμηρούς που έσπασαν τον κλειό των πολιορκητών της Ακρόπολης τη νύχτα της 13ης Δεκεμβρίου του 1826 για να εφοδιάσουν τη φρουρά της. Το 1839 ο Γεώργιος παντρεύτηκε την Αλτάνη Δροσίνη, θεία του ποιητή και λογοτέχνη Γεώργιου Δροσίνη από το Μεσολόγγι. Μάλιστα το σπίτι του στην οδό Ερμού στην Αθήνα το επισκεπτόταν τακτικά ο μικρός Δροσίνης με τον πατέρα του στους βραδινούς περιπάτους τους από την οδό Τρυπόδων στην Πλάκα όπου κατοικούσαν. Η επιθυμία του Γεωργίου Καλού να τελείται μνημόσυνο για τον ίδιο, για τους γονείς και για τα αδέρφια του στον εντός της κατοικίας οικογενειακό ναό του Αγίου Νικολάου στην Πάτμο, μαρτυρεί ότι η αγάπη που έτρεφε για την πατρίδα του δεν έπαψε ποτέ. Τον σύνδεσμο αυτό τον διατήρησε μετά το θάνατό του και η Αλτάνη, δύο χειρόγραφες επιστολές της οποίας τύχοι αγαθοί ανεβρέθησαν στο αρχοντικό. Και οι δύο απευθύνονται στην αδελφή του συζύγου της Διονυσία, την οποία αποκαλεί τρυφερά αδελφή Διασυνό, υπογράφοντας ως «η αδελφή σου Αλτάνη Γεωργίου Καλού». Ο Γεώργιος έχει πια πεθάνει, αλλά εκείνη, αφοσιωμένη στη μνήμη του, επισκέπτεται συχνά τον τάφο του. Σε κάποιες από αυτές τις επισκέψεις κρυολογεί. Στο γράμμα του της 26ης Ιανουαρίου 1881 δικαιολογείται για την καθυστερημένη της απάντηση. «Εκρύωσα, επισκεπτομένη των σεβαστών και αγαπητών μου σύζυγων, αλλά ήδη προπολών ημερών, υστερούμε της ευχαριστήσεως, ένεκα του φοβερού χειμώνος, και αυτό με λυπεί πολύ. Αν δεν βλέπω τον άγγελόν μου, ούτε και αυτός με βλέπει». Αυτή η λεπτή συναισθηματικής αξίας λεκτική διατύπωση, δείγμα μιας ευαίσθητης ιδιοσυγκρασίας, αποτελεί και απομεινάρι μιας άλλης εποχής, της γραπτής έκφρασης μέσω της επιστολογραφίας. Σε επόμενη επιστολή, με ημερομηνία 28 Μαρτίου 1881, η Αλτάνη, ανακαλώντας τις αναμνήσεις του ανδρός της, αναζητά τη χρονολογία της γέννησής του στην εφαίστεια εικόνα. «Ο σεβαστός μου και αγαπητός σύζυγος Πολάκης με είπεν ότι όπισθεν της εικόνας του Αγίου Νικολάου είχε ο πατήρ του γραμμένον το έτος της γεννήσεώς του. Όφελ σε παρακαλώ να βάλεις να παρατηρήσουν και να μου γράψεις». Ο χρόνος είναι αδυσόπιτος. Οι γυρεότεροι φεύγουν και στο αρχοντικό μεγαλώνει τώρα ένα ακόμα παιδί. Στις 30 Απριλίου 1886, ο διδάσκαλος της Ελληνικής Σχολής Πάτμου, Δημήτριος Χριστινίδης, υπογράφει μηνιαίο έλεγχο του μαθητή της πρώτης τάξης Δημητρίου Νικολαίδη, ετών 13, πατρός ορφανού. Το ορφανό αγόρι είναι επιμελέστατος μαθητής. Βαθμολογείται με λίαν καλός 5 και 9/22. Απόν υπήρξεν άπαξ, τη δε διαγωγήν υπήρξεν αξιέπαινος. Ο Δημήτριος σχεδιάζει με μεγάλη επιδεξιότητα γεωγραφικούς χάρτες και θαυμάσιους χάρτες ανατομίας του ανθρώπινου σώματος, τους υπομνηματίζει με γράμματα καλλιγραφικά, είναι συνεπής και μελετηρός. Έτσι τουλάχιστον μαρτυρούν τα ενθύμια της σχολικής του ζωής που διασώθηκαν στην κατοικία. Τα χρόνια περνούν. Στις 9 Ιουλίου 1956, ο καταστροφικός σεισμός της Αμοργού πλήττει σοβαρά το κτίριο.
Οι ιδιοκτήτες του είναι πλέον οι απόγονοι της οικογένειας Καλού, η Εκατερίνη Σόκου, σύζυγος του Γεράσιμου Βάλβη και ο γιος της Περικλής. Γεννημένος στην Ισμαηλία της Αιγύπτου το 1907, ο Περικλής Βάλβης ζει τα παιδικά και εφηβικά του χρόνια στην Αλεξάνδρεια και συμμετέχει στην αντίσταση κατά των Γερμανών, υποστηρίζοντας το σώμα των εθελοντών Δωδεκανησίων. Μετά το 1945 επιστρέφει στην Ελλάδα και υπηρετεί ως διευθυντής στο σανατόριο της Ρόδου. Το 1964, έπειτα από παρότρινση του αδελφικού του φίλου Γιάννη Ζήγδη, θέτει υποψηφιότητα και εκλέγεται δήμαρχος της Πάτμου, θέση την οποία διατηρεί ως το 1967. Το 1965 παντρεύεται τη Μαρία Κουτσανέλου, απόφοιτο της Παιδαγωγικής Ακαδημίας Ρόδου, δασκάλα στα πρότυπα δημοτικά σχολεία της Ακαδημίας και στο 12ο Δημοτικό Σχολείο Ρόδου και στη συνέχεια στα σχολεία του Κάμπου και της χώρας Πάτμου και αποκτούν 2 κόρες, την Κατερίνα και την Καλλιόπη. Η ιστορία του Αρκωτικού αλλάζει τροχιά στις 11 Ιουνίου του 1959, όταν υπογράφεται ανάμεσα στον Περικλή Βάλβη και τον έφορο αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου Ιωάννη Κοντή, δωρητήριο συμβόλαιο με το οποίο η οικία των αδελφών Καλού, Φιλικών, γνωστή ως οικία Νικολαίδη, παραχωρείται από τους ιδιοκτήτες στο ελληνικό δημόσιο με τον όρο να λειτουργήσει ως μουσείο. Το 1959 το κτίριο τελεί πλέον υποκατάρρευση. Η οροφή του έχει καταπέσει ολοσχερός. Οι τοιχοποιίες του αποσυντίθενται. Οι πόρτες και τα παράθυρά του έχουν καταστραφεί. Από τα μεσοπατώματα έχουν απομείνει μόνο οι δοκοθήκες. Το φουρναριό έχει εγκαταλειφθεί. Το περίφημο πηγάδι έχει αχρηστευθεί. Την επόμενη κιόλας χρονιά, με απόφαση του Υπουργού Κωνσταντίνου Τσάτσου, η μελέτη επισκευής της κρατικής οικίας Νικολαίδη ανατίθεται στον αρχιτέκτονα Ιωάννη Τραυλό. Τότε ξεκινά και η επίσημη υπηρεσιακή αλληλογραφία ανάμεσα στην Εφορία Αρχαιοτήτων και στη Γενική Διεύθυνση Αρχαιοτήτων της Προεδρίας της Κυβερνήσεως, προκειμένου να σχεδιαστούν και να υλοποιηθούν οι απαιτούμενες εργασίες. Το 1966 φαίνεται ότι ακόμα εκκρεμούν, αφού ο έφορος Αρχαιοτήτων Γρηγόρης Κωνσταντινόπουλος ευπηθώς αναφέρει ότι η φύση των εργασιών απαιτεί την συχνή επιτόπου μετάβαση αρχιτέκτονος εξ Αθηνών και αρχαιολόγου εκ Ρόδου, αλλά και επισημαίνει ότι η εξέβρεση εργατών και τεχνητών εις Πάτμων είναι σήμερον προβληματική λόγω του παρουσιαζομένου μεγάλου οικοδομικού οργασμού. Φαίνεται δε ότι η εφορία βρισκόταν σε στενή συνεργασία με τη Μονή Θεολόγου, καθώς τα τηλεγραφήματά της με θέμα τη συντήρηση του κτηρίου απευθύνονται κυρίως προς τον ηγούμενό της, Θεοδόρητο. Σε κάποιο από αυτά δίδεται επιτέλους η οδηγία στον εργοδηγό Λεούση να συγκροτήσει συνεργείων δια έναρξη εργασιών οικία Νικολαίδη, γνωρίσει δε ονόματα εργαστησομένων και ύψος ημερομισθείων. Οι εργασίες πράγματι ξεκινούν, αλλά απαιτούν χρήματα, οργάνωση και χρόνο. Σε έγγραφο του έτους 1968 η Μονή προτείνει, λόγω της επιμακρότατων χρονικών διάστημα παρατάσεως της ανοικοδομήσεως της οικίας Νικολαίδη και της επαπειλούμενης καταστροφής του εν αυτή υπάρχοντος παλαιού επίπλου αμπατάρου, την μεταφορά αυτού και φύλαξη δαπάνες της Μονής. Η αιτούμενη μεταφορά εγκρίνεται πράγματι με τον όρο να επανατοποθετηθεί στην οικίαν του θέση μετά την αποπεράτωση του έργου. Η αγωνία για την ολοκλήρωση της στερέωσης του κτηρίου είναι διαρκής. Σε έγγραφά του τον Φεβρουάριο και τον Απρίλιο του 1968, ο έφορος Κωνσταντινόπουλος ζητεί από τη Διεύθυνση Αναστηλώσεως την έκδοση χρηματικού εντάλματος επωνόματι του επιμελητού αρχαιοτήτων Ηλία Ευαγγέλου Κόλια, διότι η συνέχιση των εργασιών είναι επιτακτική και επίγουσα. Η ελαχίστη δε, είτε σεισμική δόνηση, είτε έντονος βροχόπτωσης, θα προεκάλει μοιραίως την καταστροφή του όλου εξαμένου έργου. Τα τηλεγραφήματα συνεχίζονται. Ο έφορος ενημερώνει το φύλακα αρχαιοτήτων Μιχαήλ Δρίτσα. Σίδηρον μεταφέρει Πάτμον Ευαγγελίστρια Εμμανουήλ Ευγενικού. Στοπ. Παραλάβετε και μεταφέρετε οικία Νικολαίδη. Στοπ. Τελευταίος μειοδότης Αμοχάλικων Ισίδωρος Βάλας. Και Σημέντων Βασίλειος Κωνσταντάς. Στοπ. Προμηθεύεστε ελευθέρως.
Κάνω εδώ μια μικρή παρένθεση για να αποτίσουμε φόρο τιμή στην Ευαγγελίστρια, στο γενναίο αυτό σκάρι που μετέφερε υλικά για την επισκευή του αρχοντικού από τη Ρόδο στην Πάτμο. Οι σωστικές εργασίες υλοποιούνται εν τέλει και τουλάχιστον η προστασία του κτηρίου από τη φθορά έχει εξασφαλιστεί. Το 1985, επιφύλακα αρχαιοτήτων Εμμανουήλ Φέγκαρου γίνεται η ηλεκτροδότησή του και μόλις το 1998, μετά από έκκληση της διαδόχου του Ιωάννας Γρήλη, η τηλεφωνική εγκατάσταση. Η μέριμνα για την ολοκληρωμένη αποκατάσταση του συγκροτήματος και τη μετατροπή του σε μουσείο συνεχίζει να αποτελεί προτεραιότητα για την εφορία αρχαιοτήτων, η οποία τελεί σε επιφυλακή για την εξασφάλιση χρηματοδότησης. Το Νοέμβριο του 2002 το έργο «Αποκατάσταση αρχοντικού Νικολαίδη στην Πάτμο», υπό την εποπτεία της προϊσταμένης της 4ης Εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου Μαρίας Μιχαηλίδου, εντάσσεται τελικά στο Περιφερειακό Επιχειρησιακό Πρόγραμμα Νοτίου Αιγαίου με συνολικό προϋπολογισμό 519.552 ευρώ. Η χρήση των χώρων του κτηρίου ανασχεδιάζεται ώστε να γίνει επισκέψιμο και λειτουργικό. Στις αίθουσες του Ισογείου προβλέπεται η δημιουργία διαχρονικής έκθεσης αρχαιολογικών ευρημάτων και αίθουσας πολλαπλών χρήσεων. Στον όροφο ανακατασκευάζεται η επίσημη σάλα και δημιουργούνται εκθεσιακοί χώροι. Μια πλειάδα αρχαιολόγων, αρχιτεκτόνων, πολιτικών μηχανικών, συντηρητών αρχαιοτήτων και έργων τέχνης, εργατοτεχνητών κάθε ειδικότητας, ξυλουργών, ενώνει τις δυνάμεις, τις ικανότητες και την επιδεξιότητά της για την υλοποίησή του. Κάθε σπιθαμή του κτηρίου μελετάται εξονυχιστικά. Κάθε αντικείμενο που διατηρείται μέσα σε αυτό συλλέγεται με προσοχή, αγάπη και επιστημονική φροντίδα. Καταγράφεται, ταυτοποιείται, συντηρείται, αναρτάται, εναποτίθεται στις προθήκες. Αρχαιολογικά ευρήματα θησαυρίζονται. Εμπειρία και ακαδημαϊκή κατάρτιση επιστρατεύεται για να συνταχθεί το πληροφοριακό υλικό και να ανασυντεθεί το αρχαιολογικό παρελθόν του νησιού. Ό,τι έχει απομείνει από την οικοσκευή της κατοικίας αποκτά ξανά τη λάμψη του και αναδεικνύεται. Η επανέβρεση του αυθεντικού αμπατάρου της κατοικίας προκαλεί ενθουσιασμό. Ένα-ένα τα κομμάτια του συναρμολογούνται, συντηρούνται και τοποθετούνται στην αρχική τους θέση. Στο ταμπλοσάνιδό του αποκαλύπτεται εκ νέου η έξοχη ζωγραφική. Έφυπες μορφές παλικαριών που κυνηγούν με τη συνοδεία σκυλιών, μια κουκουβάγια, φτερωτές κεφαλές αγγέλων εντυπωσιάζουν με το ακριβές σχέδιο και τη λάμψη των χρωμάτων τους. Το τέμπλο του Παρεκκλησίου συντηρείται εξ ολοκλήρου και οι δεσποτικές εικόνες του, για πολλά χρόνια φυλαγμένες στα εργαστήρια συντήρησης της εφορίας στη Ρόδο, επιστρέφουν πανηγυρικά. Μια αίθουσα αφιερώνεται στο αρχείο του αρχιτέκτονα Χρήστου Ιακωβίδη, το οποίο δωρίζει στην εφορία η σύζυγός του και εκεί εκτίθεται τα θαυμάσια σχέδιά του, μοναδικές αποτυπώσεις της πατμιακής αρχιτεκτονικής. Τα παιδικά ενθύμια του ορφανού πατρός Δημητρίου Νικολαίδη έρχονται ξανά στο φως, συγκεντρώνονται, συντηρούνται και τοποθετούνται σε ειδική προθήκη. Η έλεγχη, το στοιχειώδες αλφαβητάριον της γαλλικής γλώσσης, το μυθιστόρημα Σαλβατόρος του Αλεξάνδρου Δουμά, εκδοθέν το 1868, αλλά και το βιβλίο του Ήρβιγκος, Αρχαιολογία Ελληνική, προς χρήση της απανταχού νεολαίας, εκ του τυπογραφείου Λόγιος Ερμής, εν έτη 1862. 26 Αυγούστου του 2006. Η νέα χρήση του αρχοντικού εγκαινιάζεται, γεμίζοντας με ικανοποίηση τους συντελεστές της εφορίας αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου, καθώς αποδίδουν στην κοινωνία το δημόσιο πλέον αγαθό. Μετά από πολλά χρόνια εγκατάλειψης και μοναξιάς, το αρχοντικό ανοίγει διάπλατα τις πόρτες του για να γεμίσει με τον κόσμο που σειραίει για να χαρεί και να γιορτάσει. Έκτοτε, ο χώρος θα υποδέχεται καθημερινά επισκέπτες που έρχονται για να το θαυμάσουν, για να περιηγηθούν τις άριστα αποκατεστημένες αίθουσές του, να θαυμάσουν τα εκθέματα και να πληροφορηθούν από έγκυρη πηγή για την ιστορία του νησιού, για να κατανοήσουν πώς έμοιαζε και πώς λειτουργούσε μια κατοικία του 18ου αιώνα, ποιες ήταν οι ανάγκες και ποιες οι προτεραιότητες των κατοίκων της. Το αρχοντικό Νικολαίδη αποτελεί πλέον το πόσιμο και πυρήνα πολιτισμού για το νησί. Στους φιλόξενους χώρους του κάθε χρόνο, με κάθε αφορμή, διοργανώνονται εκθέσεις, θεματικές περιηγήσεις, εκπαιδευτικές και πολιτιστικές δράσεις. Στην επάνω του αυλή
έχει γιορταστεί η Αυγουστιάτικη Πανσέλινος. Στις αίθουσές του έχουν φιλοξενηθεί καλλιτεχνικές εκθέσεις, μουσικές εκδηλώσεις, επιστημονικές ημερίδες, προβολές ταινιών. Όλα αυτά βέβαια μπορεί και να μην συνέβαιναν ποτέ αν δεν υπήρχε εκεί η μόνιμη ένικος, η ψυχή, το μυαλό και η καρδιά του αρχοντικού. Η αγαπητή συνάδελφος Ιωάννα Γρήλη που το φροντίζει, έμπρακτα, συνειδητά και καθημερινά, συγχέει τα όρια του δημόσιου και του ιδιωτικού βίου της, καθώς για εκείνη το κτίριο αποτελεί το δεύτερο σπίτι της. 23 Σεπτεμβρίου 2023. 3 ιστορικές αστικές φορεσιές δωρήματα της οικογένειας Βάλβη, συντηρημένες στη Διεύθυνση Συντήρησης του Υπουργείου Πολιτισμού, επιστρέφουν στη γενέθλια κατοικία. Μαζί και η προσωπογραφία του Εμμανουήλ Καλού, 155 χρόνια μετά τη δημιουργία της, έρχεται να προσθεθεί στα κοιμήλια της οικογένειας των δωρητών. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης που πραγματοποιείται από την εφορία με αφορμή τον εορτασμό των Ευρωπαϊκών ημερών πολιτιστικής κληρονομιάς, η Μαρία Βάλβη και οι κόρες της Κατερίνα και Καλλιόπη δωρίζουν στο αρχοντικό και τον φτιαγμένο στη Σμύρνη σκούφο του ποθητού Νικολαίδη, το κεφαλοκάλυμα που φορούσε κατά τη συμμετοχή του στις εργασίες της 4ης Εθνοσυνέλευσης. Και κάπως έτσι το αρχοντικό, με τα 319 χρόνια ζωής, συμπληρώνει φέτος 18 συναπτά χρόνια λειτουργίας, με 2 λόγια ενηλικιώνεται. Το μνημείο αγκαλιάστηκε από την τοπική κοινωνία, αξιοποιήθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και αποτελεί ένα στολίδι για τον οικισμό με την υποδειγματική του αποκατάσταση. Στα χρόνια που πέρασαν, πολλοί από τους πρωταγωνιστές της ιστορίας του και ορισμένοι από αυτούς που μόχθησαν για την αποκατάστασή του, μας αποχαιρέτησαν οριστικά. Ο Ηλίας Κόλιας, ο Θανάσης Αναπολιτάνος, η Μαρία Χριστίνα Γεωργαλή, αλλά και ο άνθρωπος που πίστεψε ότι η δωρεά του αρχοντικού στο ελληνικό δημόσιο θα ήταν η σωστή και η ενδεδειγμένη, ο Περικλής Βάλβης. Έχω την αίσθηση πως σήμερα θα ένιωθε δικαιωμένος για την απόφαση που είχε πάρει τότε, πριν από 65 χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ.